Και ναι, είναι αλήθεια, μετά από τόσο καιρό το πιάσαμε. Μετά από τόσο καιρό, ένα τεράστιο εβδομάδα βγάζω. Να το. Κοίτα το ποτήρι. Συγκριτικά με το ποτήρι μούρι του. Το πιάσαμε το ψάρι. Για άνοιξε εκείνα εκεί που μου έδειξες πριν. Εδώ, τα βράχια. Κοίτα πόσο μεγάλο είναι. Και συνεχίζει και έχει κι άλλο. Ένα πολύ μεγάλο ψάρι είναι πάνω στο τραπέζι. Πιάσε Δημήτρη όρθιο. Να το. Να και ο ψαράς. Ταραραραραρα. Μικρό παιδί έχω να μην... Να σκατσάκι. Ωραία μου αυτό θα είναι πλήσιμα. Ναι, έλα, τώρα γυρίζω. Ξαναπάω τώρα, σε 10 μέρες πάει.